ξύπνα και κάνε με follow, θα σωθείς. Λέω σημαντικά πράγματα. Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Ανέστης, είμαι 19 ετών και σπουδάζω γεωπονία. Ξέρω γαλά, με βάση των δικών μου εμπειριών, ότι η ζωή δεν είναι εύκολη. Πολλές φορές σε ρίχνει κάτω, σε πονάνε κάποια γεγονότα που μπορεί να γίνουν στην πορεία της ζωής σου, κάποιες απώλειες, πολλά διάφορα. Πολλές φορές σε κάνει να αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου, αλλά πρέπει να με ακούσεις καλά. Όταν μοχθείς για κάτι, σημαίνει ότι προχωράς. Όταν κουράζεσαι, όταν κάνεις κάτι ξανά και ξανά, είναι σαν την προπόνηση στο γυμναστήριο. Χαλάς τις μυϊκές σου ίνες ενδομικά και γίνεσαι δυνατότερος μέσω της ανάρρωσης. Δηλαδή, είναι θέμα προπόνησης τα πάντα στη ζωή για να γίνεις καλύτερος. Σκέψου πόσες φορές, για παράδειγμα, σου έχουν πει πολλά άτομα να τα παρατήσεις. Εκεί είναι που πρέπει να συνεχίσεις. Δες πόσα παραδείγματα, ρε φίλε, στο ίντερνετ, πόσα, για παράδειγμα, streamers, διάφοροι. Πόσοι τους λέγανε ότι δεν θα τα καταφέρουν. Και όχι μόνο στο κομμάτι του influencer και τα λοιπά, σε πάρα πολλούς κλάδους. Πόσο συχνό φαινόμενο είναι ο περίγυρος να σου λέει ότι δεν θα τα καταφέρεις. Μου είχε πει ένας κύριος, έτσι, εκεί που ήμουν στην Κύπρο, γιατί το λιοντάρι, ρε παιδί μου, ο βασιλιάς της ζούγκλας. Και αυτό το θυμάμαι ακόμα. Και ελπίζω να το δει αυτός ο κύριος κάποια στιγμή αυτό που μου είπε. Για ποιο λόγο είναι ο βασιλιάς της ζούγκλας? Και δεν είναι γιατί δεν είναι το πιο δυνατό ζώο, σωστά. Δεν είναι το πιο γρήγορο ζώο. Δεν είναι το πιο τρομακτικό ζώο. Ο λόγος που είναι ο βασιλιάς της ζούγκλας είναι γιατί έχει αυτοπεποίθηση, ρε φίλε, το λιοντάρι. Δηλαδή βγαίνει έξω, γριλίζει και φοβούνται όλα τα ζώα. Γιατί έχει αυτοπεποίθηση, έχει αυτό το στένος, ρε φίλε, έχει αυτό το σηκώνει, αυτό το ανάστημα. Κατάλαβες? Οπότε αυτό που λέω τώρα, κράτα το. Αυτό συμβαίνει και στη ζωή. Με τους ανθρώπους πρέπει να έχεις αυτοπεποίθηση, ρε φίλε, να δουλεύεις, να μην κολώνεις. Κατάλαβες? Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό και πρέπει, ρε φίλε, να το πιστεύεις βαθιά μέσα σου. Ότι δεν λέω να είσαι delusional, να λες ότι είμαι ο καλύτερος από όλους, ότι τέτοιο, να είσαι ταπεινός, αλλά να έχεις, ρε φίλε, αυτή τη σπίθα μέσα σου, αυτή την αυτοπεποίθηση. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει τα μάτια σου να λαμπυρίζουν, ρε φίλε, πώς το λένε, κατάλαβες? Καταλάβετε το, ρε μάγκες. Δεν το παίζω, το τονίζω, δεν το παίζω η δήμονας, δεν το παίζω ότι τα ξέρω όλα, ότι τα έχω κάνει όλα, τίποτα δεν έχω κάνει, οκ. Αλλά προσπαθώ να γίνω καλύτερος και έχω αυτογνωσία. Είναι πολύ σημαντικό να κάνετε και εσείς αυτογνωσία με τον εαυτό σας. Κάθε βράδυ να λέτε τι κατάφερα. Γίνομαι καλύτερος, βελτιώνομαι κάπου. Λοιπόν, να κρατάτε αυτά που σας λέω, γιατί πιστεύω ότι θα σας βοηθήσουν με έμεσο τρόπο, μπορεί και άμεσο. Ρε φίλε, και είμαι πολύ ικανοποιημένος πραγματικά στο και ένα άτομο να βοηθήσω και να του αλλάξω λίγο τον τρόπο σκέψης, θα νιώθω ότι έχω καταφέρει κάτι, πραγματικά. Λοιπόν, θέλω όλοι όσοι παρακολουθείτε αυτό το κανάλι να κάνετε ένα subscribe, πρέπει να ανέβουμε, να πάμε 1000 subs. Έχω παραγγείλει και μικρόφωνο, έτσι, διάφορο εξοπλισμός, λίγο να γίνουμε πιο σωστοί, πιο κυριλάτοι. Λοιπόν, κάντε sub, like, subscribe, το λέω για τρίτη φορά, και κάντε και ένα follow στο Instagram. Κάνω follow back τους πάντες, στείλτε μου μήνυμα ό,τι απορίες έχετε. Ακόμα, ρε παιδί μου, και ένα καφέ, ας πούμε, εγώ θα έρθω να πάμε. Άμα όσοι είναι από Θεσσαλονίκη, ας μου στείλουν να το κλείσουμε, και μου έχουν στείλει ήδη κάποια παιδιά. Λοιπόν, ευχαριστώ για όλα. Μη κολώνετε, ρε, μη κολώνετε, γάμο την πουτάνα μου, μη κολώνετε. Τα λέμε.